Στη φορά και σήμερα, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εδώ πάντα τη συχνότητα του Art TV να καλησπερίσουμε την Αγγελική Λαρίου. Καλησπέρα, Αγγελική. Να καλησπερίσουμε τη Σταύρου Τηλούρου. Να συνδεθούμε αμέσως με την Χαρά Λεμονή. Χαρά Λεμονή, καλησπέρα. Αλλά και με τον Ανδρέα Καραγιάννη από το Εκκλησία Online. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Πάμε γρήγορα, κυρίες και κύριοι, να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας, να δούμε τι ακριβώς συνέβη στον Πειραιά, όπου τοποθετήθηκε ισχυρός εκρητικός μηχανισμός, ο οποίος διέλυσε τα πάντα στην οδό Φίλωνος στο Πειραιά. Για πες μας, Χαρά. Έτσι ακριβώς σημειώθηκε ισχυρή έκρηξη βόμβας λίγο πριν από τη 1:30 τα ξημερώματα, Φίλιππε. Βλέπω από τους συναδέλφους, παρακαλώ. Σε κατάστημα υποδημάτων στο κέντρο του Πειραιά, επί της οδού Φίλωνος. Περιμένουμε, περιμένουμε λοιπόν, μέχρι να σας έχουμε και εικόνα, γιατί υπάρχει ένα θέμα. Να πούμε ότι σε πολύ λίγο βλέπουμε τι ακριβώς είχε γίνει με την έκρηξη βόμβα στο κέντρο του Πειραιά. Από τύχη δεν είχαμε θύματα. Θα μας δώσει σε πολύ λίγο όλο το ρεπορτάζ η καλή συνάδελφος η Χαρά η Λεμονή. Όταν είμαστε έτοιμοι, με ενημερώνετε. Ωραία. Σας ακούμε τώρα και σας καλησπέριζουμε. Επιτέλους σας βλέπουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα και πάλι λοιπόν. Είπαμε ότι η ισχυρή έκρηξη βόμβα σημειώθηκε λίγο πριν από τη 1:30 τα ξημερώματα σε κατάστημα υποδημάτων στο κέντρο του Πειραιά επί της οδού Φίλωνος. Τώρα το θέμα βόμβα ήταν για το κατάστημα υποδημάτων ή για τις ναυτιλιακές σχεδιχωρικές εταιρείες που βρίσκονται ακριβώς από πάνω. Οι διάφορες εταιρείες βρίσκονται σε αυτό το κτίριο, Φίλιππε, και δεν είναι ακόμα σίγουρο για ποιους ήταν η βόμβα. Για ποιον ήταν ο στόχος. Ποιος ήταν ο στόχος. Οι δράστες λοιπόν τοποθέτησαν τον εκρηκτικό μηχανισμό στην είσοδο του καταστήματος και αμέσως τράπηκαν σε φυγή. Η έκρηξη, να πούμε ότι ακούστηκε σε μεγάλη ακτίνα, προκάλεσε υλικές ζημιές σε δύο καταστήματα που βρίσκονται σε κτίριο που στεγάζει δικηγορικά γραφεία και ναυτιλιακές επιχειρήσεις. Και υλικές ζημιές προκλήθηκαν και σε άλλα κτίρια, σε ακτίνα μέχρι και 300 μέτρα από το σημείο στο οποίο τοποθετήθηκε ο εκρηκτικός μηχανισμός. Μάλιστα, οι αρχές λένε ότι ήταν θαύμα που δεν προκλήθηκαν τραυματισμοί, ενώ από τύχη δεν τραυματίστηκε ένας άστεγος, ο οποίος είχε βρει καταφύγιο σε διπλανό κτίριο. Στο ίδιο κατάστημα, να θυμίσουμε ότι είχε τοποθετηθεί εμπριστικός μηχανισμός το 2020. Στην περιοχή έσπευσαν οι αστυνομικές. Άρα έχει ξαναγίνει στόχος το κατάστημα με τα παπούτσια ή το κτίριο? Γιατί εκεί τίθεται σοβαρό ζήτημα για το ποιος ήταν ο στόχος. Γιατί η βόμβα και ο εκρηκτικός μηχανισμός, δεν ξέρω αν έχουν και εικόνα, αφαίρεται ότι τη βάλαν στην είσοδο της πολυκατοικίας και όχι στο κατάστημα. Εκεί λίγο είναι η έρευνα της αστυνομίας για να καταλάβει ποιος είναι ο στόχος. Και, Φίλιππε, να πούμε ότι η περιοχή θυμίζει βομβαρδισμένο τοπίο. Γιατί πέρα από τα κτίρια που έχουν υποστεί ζημιές μέχρι και στον τέταρτο όροφο, από την έκρηξη άνοιξε ένας τεράστιος κρατήρας. Μάλιστα. Οι αστυνομικές λοιπόν δυνάμεις έσπευσαν στην περιοχή, απέκλεισαν το σημείο, εμετέβη στην περιοχή και το τμήμα εξουδετέρωσης εκρηκτικών μηχανισμών και η αστυνομία τώρα είχε εξαπολύσει ένα ανθρωποκυνηγητό για τον εντοπισμό και τη σύλληψη των δραστών. Το θέμα είναι ότι δεν έχει γίνει ακόμα γνωστός ο στόχος της επίθεσης. Ενώ το κλιμάκιο της ασφάλειας διενεργεί έρευνες, ψάχνει υλικό από κάμερες ασφαλείας και τυχόν αυτόπτες μάρτυρες. Και επίσης θα πούμε ότι το θέμα είναι ότι εδώ πέρα έχουμε γίνει Γάζα. Δηλαδή, εγώ άκουγα χθες φίλους από τον Πειραιά που λέει κοιμόταν το παιδάκι, ακούει ένα μπαμ. Είχαν όλοι σηκωθεί στον αέρα να δει τι γίνεται. Λέει και είμαστε σε πόλεμη ζώνη. Δεν έχουν ξαναγίνει αυτά τα πράγματα. Όποιος θέλει βάζει μια βόμβα, δηλαδή πρέπει να υπάρχει ασφάλεια. Είναι βασικό. Πρέπει να αναθεωρήσουμε αυτό με τις κάμερες, να μπουν περισσότερες κάμερες. Να ελέγχεται. Το Λονδίνο είναι γεμάτο κάμερες σε κάθε γωνία. Γιατί δεν υπάρχουν βόμβες όταν υπάρχουν κάμερες? Άμα είναι άλλος να τη βάλει, θα τη βάλει. Το θέμα αυτό που λέει ο κύριος Καραγιάννης είναι ότι θα υπάρχει ένας έλεγχος ώστε να μπορούν να προσπαθούν. Περισσότερα στοιχεία. Οι αρχές ώστε να εντοπίσουν τους δράστες. Αυτό θέλει να πει. Περισσότερο υλικό, ναι. Θα είναι σαφώς καλύτερος ο έλεγχος σε αυτή την περίπτωση. Γιατί μιλάμε και για ένα κτίριο
που στεγάζονται δικηγορικά γραφεία, ναυτιλιακή εταιρεία, ασφαλιστικό πρακτορείο, καταστήματα στο ισόγειο. Ποιος ήταν ο στόχος? Γιατί εδώ μας λες ότι και το 2000 το πότε... 20, το 2020 πάλι βομβιστική επίθεση. Ναι. Υπάρχουν τότε στοιχεία ποιος ήταν ο στόχος τότε? Έχουμε κάτι? Όχι, δεν έχουμε. Δεν είχε βγει ούτε τότε. Άρα φανταστείτε, από το 2020 μέχρι σήμερα δεν είχε βρεθεί το οτιδήποτε. Και ούτε και τώρα, και τώρα ακόμα δηλαδή, ο στόχος δεν έχει γίνει γνωστός. Τουλάχιστον για την ώρα. Μάλιστα. Πάμε τώρα γρήγορα. Πάντως σημαντικό ρόλο θα παίξουν οι κάμερες ασφαλείας και ενδεχομένως αυτόπτες μάρτυρες, έτσι. Πάμε γρήγορα να καλησπερίσουμε τον Πάνο τον Τζίφα, γιατί είχαμε συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από τη Βουλή, ώστε να μην συγκαλυφθεί το έγκλημα στα Τέμπη. Συγγενείς και συλλογικών και κηδεμόνων, αλλά και συγγενείς θυμάτων ήταν εκεί και φώναξαν όλοι μαζί στο όλο αυτό το σχέδιο που γίνεται συγκάλυψη του εγκλήματος στα Τέμπη. Σε ακούμε. Λέτε, καλησπέρα. Πραγματικά δεν ξέρω, το συζητάγαμε χθες για το κατά πόσο θα είναι μεγαλειώδης αυτή η συγκέντρωση ή όχι. Τελικά αποδείχτηκε ότι αυτό το κάλεσμα συγκέντρωσε όχι απλά τους συγγενείς και φίλους των 57 θυμάτων, συγκέντρωσε δεκάδες συλλόγους και φορείς οι οποίοι ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του συλλόγου που έκαναν οι πληγέντες του δυστυχήματος των Τεμπών, προκειμένου να μην παραγραφούν τα αδικήματα. Έτσι λοιπόν, μπροστά στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη σηκώθηκαν Φίλιππε Πανώ, τα οποία έγραφαν για παράδειγμα κάποια από αυτά: «Μαμά, κοιμήσου, θα αργήσω να φτάσω». Ένα άλλο έγραφε: «Πάρε με, όταν φτάσεις θα περιμένω. Και εσύ δεν έφτασες ποτέ». Ενώ ένα άλλο, ένα τρίτο, έγραφε: «Παραδώστε την ασυλία σας. Αφού τα έχετε κάνει όλα σωστά, γιατί φοβάστε». Αυτά ήταν μόνο μερικά από τα πανό που σου διάβασα, Φίλιππε, καθώς διαβάστηκαν τα ονόματα των 57 θυμάτων και από κάτω όλοι φώναζαν «απόν» ή «απούσα», ανάλογα με το όνομα που άκουγαν πάντα υπό το πρίσμα της σιδηροδρομικής τραγωδίας. Όπως καταλαβαίνεις, μια υπόθεση η οποία εδώ και τόσο καιρό δεν έχει την παραμικρή εξέλιξη, έχουν παραγραφεί σχεδόν όλα τα αδικήματα, ενώ μόλις προχθές εμείς στην εκπομπή μας είχαμε θέμα ότι η σύμβαση 717 στέλνει στον εισαγγελέα 23 ακόμα διοικητικούς υπαλλήλους. Πάμε να δούμε τη συγκλονιστική ομιλία της μητέρας ενός κοριτσιού που έφυγε τη ζωή. Για πάμε να ακούσουμε. 28 Φεβρουαρίου σκότωσαν το παιδί μου. 9 Μαρτίου κίδευσα ότι απέμεινε από εκείνη. Λίγα καμένα κόκαλα. Ήταν ούτε 20 ετών. Κανείς γονιός ποτέ, καμιά μάνα, να μην ζήσει αυτό το κακό, τον πόνο, τον άσβεστο. Εννιά μήνες μετά, καμιά απάντηση στα ερωτήματά μας και μόνο 2 υπάλληλοι στη φυλακή. 9 μήνες μετά η Hellenic Train δεν έχει καν κληθεί σε απολογία. 9 μήνες μετά μαζευόμαστε εδώ στη Βουλή, στον οφαλό της χώρας, εμείς που είμαστε η φωνή αυτών που δεν είναι πια δίπλα μας. Και εσείς, συμπαραστάτες, αλλά και δυνητικά θύματα μιας πολύ κακής τακτικής, για να διαμαρτυρηθούμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας για την ύβρη απέναντι στους νεκρούς μας και απέναντι στην κοινωνία. Τι να πεις αυτή τη μανούλα, η οποία έχασε το 20χρονο παιδί της, τόσο άδικα από αυτό το τεράστιο έγκλημα, το οποίο είναι ατιμόρυτη όλη η συνένοχη αυτού του εγκλήματος,
χαθήκαν αθώσεις ψυχές ανθρώπων και υπάρχει μια διαφορία, βλέπουμε, εδώ και καιρό. Αδιαφορία όχι μόνο για τα τιμόρυτη, να σας πω κάτι. Εδώ, λέμε τόσα χρόνια και γενικά στις πολιτικές κουβέντες για τις ευθύνες των πολιτικών. Εδώ υπάρχουν και σαφείς ευθύνες πολιτών. Και τι εννοώ. Ο αρμόδιος υπουργός όχι μόνο δεν παραιτήθηκε, βγήκε πρώτος στην περιφέρειά του, περνώντας αρχηγό κόμματος. Αυτό ακριβώς. Άρα ο λαός επιβράβευσε τον υπουργό για τον οποίο στη βάρδιά του έγιναν τα τέμπη. Άρα έχει νομιμοποίηση. Τι συζητάμε λοιπόν τώρα. Μάλιστα. Αυτή είναι η στιγμή πραγματικότητα. Αυτή είναι το θέμα είναι... Αυτή είναι, συγγνώμη, φρικτή αλήθεια. Ότι ο υπουργός, ο οποίος όλοι πίστευαν ότι δεν θα δει την ψήφο του, βγήκε πρώτος και με διαφορά. Αυτό τα λέει όλα. Τι να πούμε άλλο. Τι άλλο να πούμε. Πάμε τώρα, Ανδρέα Καραγιάννη, σε εσένα, γιατί οι Τούρκοι αφοδεύουν μέσα στο Ιερό Εκκλησία στα κατεχόμενα. Για πες μας. Τι ακριβώς και τι καταγγελία υπάρχει. Αυτή η δυσάρεστη είδηση μας έρχεται από την Κύπρο. Βγήκε έτσι με βαριά καρδιά ο επίσκοπος Νεαπόλεως Πορφύριος και πήγε σε μια εκκλησία στην περιοχή Λεωνάρισο, στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου στα κατεχόμενα και διαπίστωσαν με αποτροπιασμό ότι εκεί οι έπικοι, οι Τουρκοκύπροι, οι οποίοι χρησιμοποιούν τα μνημεία αυτά και δυστυχώς τα καπηλεύονται με τον χειρότερο τρόπο, επιβεβαιώνουν τους χαρακτηρισμούς που έχουμε δώσει σε κάποιους από αυτούς, μην τους επαναλάβω, για το τι είναι οι συγκεκριμένοι, ας πούμε, κάποιοι από αυτούς τους συγκεκριμένους ανθρώπους, τους Τούρκους, και επιδεικνύουν βαρβαρότητα αφοδεύοντας σε ιερά μνημεία. Αφοδεύουν σε ορθόδοξες εκκλησίες. Αυτός είναι ο πολιτισμός τους, αυτό είναι το σκεπτικό τους και η κοσμοθεωρία τους. Να αφοδεύουν εκεί που ο άλλος πιστεύει, εκεί που ο άλλος λατρεύει και όχι σε οποιοδήποτε σημείο, μέσα στην Αγία Τράπεζα. Εκεί που απαγορεύεται εμείς να μπούμε οι χριστιανοί οι ορθόδοξοι, κάποια αρρωστημένα μυαλά, κάποια μυαλά ανθρώπων που ο πολιτισμός τους έχει μείνει ακόμα στο Μεσαίωνα και εκεί ανήκουν δυστυχώς, πάνε και αφοδεύουνε. Και δεν κουνιέται φίλο. Δεν υπάρχει κανείς. Εάν πήγαινε ορθόδοξος, που δεν θα το έκανε ποτέ γιατί είχε άλλη κοσμοθεωρία και άλλη ψυχή, να κάνει παρόμοιο πράγμα στο μπλε τζαμί της Κωνσταντινούπολης, στο τέμενο των Αθηνών, θα τον είχαν δέσει. Το λιγότερο. Θα είχε διαπομπευτεί. Εδώ τίποτα δεν συμβαίνει. Και πάμε δυστυχώς να εγκρίνουμε το διάλογο και τις προτάσεις Τατάρ με τον Κουτέρες για το θέμα του Κυπριακού. Υπάρχουν ζητήματα που να τεθούν πρώτα σε μια βάση συνύπαρξης, αν θέλουμε να βρεθεί λύση. Μάλιστα. Είναι απίστευτες οι καταγγελίες που κάνει ο επίσκοπος Νεαπόλεως Πορφύριος. Θα τον ακούσουμε. Είναι συγκλονιστικά. Και όλο αυτό το θράσος των Τουρκαλάδων, οι οποίοι ακούνε τη λέξη χριστιανός και θέλουν να εγκληματίσουν. Το έχουμε δει αυτό. Πάμε, Μαρκελό. Τα είδα σε αυτό τις μάρτυρες. Δεν τα λέω εξακοής. Μάλιστα. Τα είδα. Μάλιστα. Ναι, είναι μια κατάσταση δυστυχώς πολύ τραγική. 50 χρόνια μετά την τουρκική εισβολή συμπληρώνονται το 24 που θα μπούμε σε λίγο. Μάλιστα. Και η κατάσταση στα θέματα των μνημείων, των θρησκευτικών μας μνημείων αλλά και των κημητηρίων ως ιερών χώρων είναι παντελώς απαράδεκτη, διότι δεν υπάρχει καθόλου σεβασμός από τους συμπατριώτες μας, τους Τουρκοκυπρίους, αλλά και τους επίκους, οι οποίοι χρησιμοποιούν τα μνημεία αυτά με τον χειρότερο τρόπο, θέλοντας να μας αποτρέψουν να πηγαίνουμε, να τα βλέπουμε, να τα επισκεπτόμαστε και πολύ περισσότερο να λειτουργούμε σε αυτά. Διότι επί Τατάρ τώρα οι άδειες για λειτουργίες σε μνημεία χριστιανικά, δεν λέω μόνο τα δικά μας, τα Ορθόδοξα αλλά και τα Μαρονιτικά και των Λατίνων και Αρμενίων, έχουν ελαχιστοποιηθεί. Έχουν ελαχιστοποιηθεί, έχουν μειωθεί στο 30% σε σχέση με την περίοδο Χιτζή. Έτσι λοιπόν,
Δεν υπάρχει κανένας σεβασμός ούτε στους χώρους λατρείας και στα κινητήρια, ούτε και στη δυνατότητα τελέσεις ακολουθιών στα μνημεία αυτά. Θα φιλέσατε, είναι γεγονός ότι κάποια μνημεία έχουν συντηρηθεί και με χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μάλιστα σε κάποια έχουν βάλει και εισιτήριο εισόδου, αλλά στο θέμα των εκκλησιών παραμένει τεράστιο το πρόβλημα, διότι είχαμε δει και στο παρελθόν εκκλησίες μετατρέψαν σε κοτέτσια, σε στάνες ζώων, βάλα ζώα μέσα. Αυτά είναι, υπάρχουν, κύριε Δημητρόπουλε, δυστυχώς υπάρχουν. Άλιστα. Και εγώ αυτό που υπογράμμισα χθες στην Επιτροπή της Βουλής που επισκέφθηκα με κατόπιν προσκλήσεως προς τον Αρχιεπίσκοπο και υπογράμμισα στην Επιτροπή Προσφύγων είναι ότι τα χρήματα που η Ευρωπαϊκή Ένωση ευγενώς και τους ευχαριστούμε για αυτήν την στήριξη στην οικονομική, στην Τεχνική Επιτροπή Πολιτιστικό, δίνονται για την αποκατάσταση της εμπιστοσύνης μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Υπάρχει κάποιο σκεπτικό. Μάλιστα, είναι σοβαρές καταγγελίες, Ανδρία Καραγιάννη. Πραγματικά βλέπουμε ότι ορθόδοξες εκκλησίες της χριστιανοσύνης, τις μετατρέπουν οι τουρκαλάδες, ακούσαμε, ακόμα και σε στάβλους και σε κοτέτσια. Μα και να σας πω κάτι, ακόμα και ένα ζωάκι. Ακόμα και ζωάκια να τα πας μέσα σε μια εκκλησία, ούτε αυτά δεν είναι βέβαιο. Δηλαδή, ακόμα και αυτά θα δείξουν σεβασμό. Ακόμα και αυτά θα βρουν ένα χώρο, άμα θέλει κάποιος να κάνει την ανάγκη του, ακόμα και αν δεν έχει συνείδηση και λογική. Μάλιστα. Τελικά, κάποιοι άνθρωποι χωρίς πολιτισμό, κάποιοι φανατικοί άνθρωποι που στοχοποιούν διαρκώς κάτι με το οποίο διαφωνούν, είναι τα χειρότερα από όλα τα είδη που υπάρχουν στον πλανήτη. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με την υπόθεση με το Χάσκι. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται, γιατί ο ιδιοκτήτης του Χάσκι καταγγέλει και λέει ότι υπάρχει ένοχος και ότι προσπαθούν να καλύψουν την αλήθεια. Αυτό καταγγέλει ο ιδιοκτήτης επίσημα, ότι υπάρχει ένοχος, όπως είχε διαπιστώσει στην πρώτη εξέταση που είχε κάνει πρώτη κτηνίατρος η κυρία Τόλα, ότι δεν υπήρχαν πουθενά εμφανή σημάδια δαγκωματιών από κάποια άλλα ζώα. Οπότε μιλάνε ξεκάθαρα και οι δυο τους για συγκάλυψη. Παρ' όλα αυτά, όμως, το ανθρωποκτονιών αποχώρησε από το σημείο με την τελευταία έρευνα που έγινε, με την τελευταία εξέταση που έγινε από το Πανεπιστήμιο της Αθήνας σε συνδυασμό με το υλικό από τις εικόνες, από τις κάμερες, είδανε ότι γυρνούσε ο Όλιβερ μαζί με άλλα σκυλιά στην Αράχοβα, οπότε θεωρήσανε ότι υπήρξε μία μάχη με αγέλη σκύλων. Εδώ βέβαια το πράγμα μπερδεύεται λίγο, γιατί στην ουσία δεν έχουν δει μάχη στην κάμερα. Έχουν δει να περπατάνε τα σκυλιά όλα μαζί παρέα. Ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο κρατούμενο είναι ότι μιλάμε ίσως για απόδοση ευθυνών στο δήμαρχο ή στον αντιδήμαρχο. Αν όντως υπάρχουν επικίνδυνα αδέσποτα ζώα που κυκλοφορούν μέσα στην Αράχοβα και ζητούνται απαντήσεις γύρω από το όντως υπάρχουν, έχουν ξαναεπιτεθεί. Τι γίνεται, μήπως πρέπει να ενημερωθούμε λίγο και για αυτό το θέμα. Αυτό όταν μιλάμε βέβαια Μάλιστα. για το θέμα των ζώων. Πάντως, ο ιδιοκτήτης λέει ότι υπάρχει ένοχος και ο ένοχος είναι άνθρωπος. Πάμε να τον ακούσουμε. Αναμένω τα επίσημα πορίσματα και τις εξελίξεις. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι το εξής. Ένοχος για μένα υπάρχει. Θα φτάσω μέχρι και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Γιατί εγώ είμαι η φωνή του αθώου Όλιβερ και δυστυχώς κανείς δεν ακούει τη φωνή του και προσπαθούν να καλύψουν τη φωνή και την κραυγή και την αλήθεια. Τον είδα από την πρώτη στιγμή τον Όλιβερ που ήταν στο σπίτι μου. Δεν είδα ούτε δακοματιές ούτε τίποτα, μετά μου το επιβεβαίωσε και η κτηνίατρος. Από εκεί και πέρα αναμένουμε τώρα τις εξελίξεις. Ναι, ναι, λέω, η δική σας η αίσθηση είναι ότι άνθρωπος έχει κάνει το κακό στον Όλιβερ, όχι άλλα ζώα. Άνθρωπο, ναι, εντάξει, έχουμε ακούσει τώρα αγριογούρουνα, έχουμε ακούσει τώρα πολλά, τώρα περιμένω τις εξελίξεις. Εσείς θεωρείτε ότι είναι άνθρωπος πάντως. Το λέω για να είναι ξεκάθαρο τι εσείς θεωρείτε. Τώρα τι, αμφισβητώ αυτό που είδα εγώ και τη γιατρό. Κατανοητό. Δεν γίνεται. Κύριε Φλέγκα, να ρωτήσω κάτι άλλο. Το σκυλί
κυκλοφορούσε στο χωριό. Ήταν, πώς θα το πω, ήταν χρόνια που κυκλοφορούσε. Θέλω να πω ότι αν υπήρχε μια αγέλη σκύλων, με αυτή την αγέλη δεν θα ερχόταν για πρώτη φορά σε επαφή. Έτσι δεν είναι? Προφανώς ναι. Είχατε δει εσείς να έχει τσακωθεί με άλλα σκυλιά, να είχε στο παρελθόν έρθει με τραύματα ή κάτι τέτοιο? Όχι κύριε Βαγγελάτο, όχι. Μία φορά έτσι, εμένα που είχε φοβηθεί πάρα πολύ, που δεν ήταν ούτε καν του είχαν επιτεθεί, που είχα πάει και τον είχα πάρει επειδή ήταν φοβισμένος λίγο πιο κάτω. Αλλά ούτε καν, όχι ποτέ. Ξεκάθαρα, ο ιδιοκτήτης λέει υπάρχει ένοχος. Η κτηνίατρος που ξέρετε στο σκυλί. Υπάρχει άνθρωπος ο οποίος είναι ένοχος. Έχουν επισημάνει επίσης ότι δεν υπάρχει επίσημο πόρισμα που να αποδεικνύει το αντίθετο. Και τι υπάρχει, κάποιοι υπάρχουν προσπαθούν ενδείξεις να καλύψουν την αλήθεια. Πάμε τώρα. Έχουμε κοντά μας την Σύμβουλο Ψυχικής Υγείας, την κυρία Ειρήνη Φωτίου. Κυρία Φωτίου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θα θέλω να μας πείτε, εάν εν τέλει ήταν ο ανθρώπινος παράγοντας που έκανε το έγκλημα, γιατί άνθρωπο μιλάμε, γιατί τέρας μιλάμε? Κοιτάξτε, είναι ξεκάθαρο ότι μιλάμε για μια κατάσταση ψυχοπαθολογίας εδώ πέρα, όπου υπάρχει ένα θήτης και ένα θύμα. Και αυτό είναι έτσι ένα μοτίβο το οποίο το έχουμε ξαναδεί. Αυτό που συμβαίνει πολλές φορές είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι τέτοιοι που κάνουν τέτοιες πράξεις και στην παιδική τους ηλικία πιθανώς ή κάποια στιγμή να έχουν και οι ίδιοι. Έπεσε η γραμμή. Κάνουμε μια προσπάθεια, την ξαναέχουμε. Ακούσατε τις πρώτες λέξεις της. Μιλάμε για ψυχασθένεια. Εδώ... Προφανώς ήθελε να πει ότι υπάρχουν και άνθρωποι που ίσως στην παιδική τους ηλικία έχουν βιώσει κάτι αντίστοιχο. Και αυτά θα τα μετέφεραν τα παιδιά μας και στην κοινωνία μας. Αυτό πάνε να καλύψουν κάποιοι από την Αράχοβα δυστυχώς. Εκεί φτάσαμε. Η αστυνομία να διαρρέει, δεν έχει ξαναγίνει αυτό, μέσω πηγών εδώ και τρεις μέρες, ότι είναι θέμα αγέλης και εγώ δεν ξέρω πιανού. Και όμως να μην βγαίνει επίσημα, γιατί σου λέει πώς θα εκτεθούμε. Είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα αυτό. Έχουμε την κυρία Φωτίου. Κυρία Φωτίου. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχει ένα θήτης και ένα θύμα εδώ. Και αυτό πήγα να πω πριν, είναι ότι πολλές φορές τέτοιοι άνθρωποι που κάνουν τέτοιες αποτρόπαιες πράξεις, οι οποίες μας ντροπιάζουν, έχουν να κάνουν με τραύματα που και οι ίδιοι μπορεί να έχουν βιώσει στην παιδική τους ηλικία. Και θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Έχουν υπάρξει πιθανώς θύματα είτε κακοποιητικών συμπεριφορών είτε τραυματικών καταστάσεων. Υπάρχει πρόβλημα με τη σύνδεσή μας. Να την ευχαριστήσουμε πολύ. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, πάμε να δώσουμε σε όλους εσάς το αγαπημένο προϊόν. Ποιο είναι αυτό? Golden Plus. Το νούμερο προϊόν το οποίο βοηθάει την υγεία σας. Πριν 8 χρόνια, η TV Forum παρουσίασε τον Golden Reaction Collagen, ένα μοναδικό συμπλήρωμα διατροφής που ωφελεί πολλαπλά τον οργανισμό. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, μου έχει δώσει ενέργεια όλη την ημέρα. Αυτή η ενέργεια που μου δίνει αυτό το πράγμα είναι το κάτι άλλο. Golden Reaction, μια μεγάλη ενέργεια. Είμαι και χειμερινός κολυμβητής, σηκώνουμε πρωί στις 6 ώρα και είμαι μια χαρά. Τώρα η TV Forum παρουσιάζει τη βελτιωμένη σύνθεση Golden Plus με ενισχυμένη ποσότητα κολαγόνο, υαλουρονικό οξύ, μαγνήσιο, κουρκουμίνη, βιταμίνη C, βιταμίνη B1, B2, B5, B6, συνένζυμο Q10 και πιπερίνη. Golden Plus με γεύση ροδάκινο, ο μοναδικός συνδυασμός κολαγόνου και υαλουρονικό οξέως δίνει στον οργανισμό ό,τι χρειάζεται. Είναι ιδανικό για όλες τις ηλικίες, ιδανικό και για άνδρες και για γυναίκες. Για όλους εμάς Golden Plus. Θωρακίστε τώρα τον οργανισμό σας με τον Golden Plus. Η σούπερ προσφορά μόλις ήρθε. Για ενέργεια, κίνηση, ζωντάνια, εμφάνιση και απόδοση. Golden Plus. Τα χρόνια του COVID μας δίδαξαν πόσο σημαντική είναι η υγεία για τον κάθε ανθρώπινο οργανισμό. Μάθαμε λοιπόν την αξία των συμπληρωμάτων διατροφής. Γνωρίσαμε συμπληρώματα διατροφής. Όμως τώρα έρχεται ένα εξαιρετικό υπερσυμπλήρωμα διατροφής, 20 φορές πιο καλό από αυτά τα οποία κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά, το Golden Plus, με ενισχυμένη φόρμουλα υαλουρονικό οξέως, κολαγόνου, συνένζυμο Q10, πιπερίνη, κουρκουμίνη, βιταμίνη B, βιταμίνη C, βιταμίνη Ε
και δίνει τη δυνατότητα στον οργανισμό να έχουμε πιο δυνατές αρθρώσεις, πιο υγιή μάτια, πιο λαμπερό δέρμα, μεγαλύτερη διάρκεια στην αντοχή μας, ένα δυνατότερο ανασωπητικό και το πιο σημαντικό απ' όλα, μια σωστή μυοσκελετική κατάσταση. Δεν πονάνε τα κόκαλά μας, δεν πονάει ο οργανισμός μας. Χρησιμοποιώντας το Golden Plus έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε κάθε μέρα την υγεία μας, έχουμε τη δυνατότητα κάθε μέρα να βελτιώνουμε το ανοσοποιητικό μας, έχουμε τη δυνατότητα κάθε μέρα να βελτιώνουμε το μυοσκελετικό μας. Κολαγόνο Golden Plus τα αλλάζει όλα. Βοηθάει και στο μυοσκελετικό και στα μάτια και στο σώμα και στην ενέργεια. Βοηθάει και στην οστεοαρθρίτιδα και στις μυοαρθρίτιδες και στις νευροαρθρίτιδες. Βοηθάει πάρα πολύ στη λίανση των οστών. Δίνει τη δυνατότητα στο σώμα μας να κινείται, να περπατά και να σκέφτεται καλύτερα. Βοηθάει πάρα πολύ τον οργανισμό να έχει τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά τα οποία του χρειάζονται και το σημαντικότερο απ' όλα, διώχνει το κακό λίπος από εκεί που υπάρχει και δημιουργεί προβλήματα. Είναι σημαντικό γιατί περιέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά εκείνα τα οποία χρειαζόμαστε. Περιέχει υαλουρονικό οξύ, κολαγόνο, από υδρολυμένο κολαγόνο πρώτης ποιότητας. Περιέχει κουρκουμίνη, πιπερίνη, βιταμίνη B, βιταμίνη C, συνένζυμο κιουτέν που είναι απαραίτητο για τον οργανισμό και το σημαντικότερο απ' όλα δίνει τη δυνατότητα της γρήγορης ανάπλασης των οστών. Δεν επιτρέπει στον οργανισμό να αρρωστήσει, δεν επιτρέπει τους ιούς να ενοχλήσουν τον οργανισμό μας, δεν είναι φάρμακο. Κάνει για όλες τις ηλικίες, κάνει για τους διαβητικούς, δεν έχει ζάχαρη, έχει στέβια και φυσικά το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι κάνει για όλες τις ηλικίες και για μικρούς και για μεγάλους και για πολύ μεγάλους. Βοηθάει πάρα πολύ ώστε ο κάθε ένας από τους οργανισμούς σε κάθε ηλικία να αναπτύσσεται μυοσκελετικά με τον τρόπο που πρέπει και με τον τρόπο που χρειάζεται. Golden Plus. Και μην παραιτηθείτε από τη ζωή. Η ζωή είναι πολύ ωραία σε όλες τις ηλικίες. Γι' αυτό το Golden Plus έχει τη δυνατότητα να μας κάνει υγιείς ακόμα και στα βαθιά μας γεράματα. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι στην ηλικία των 70 ετών, παίρνοντας μία φορά την ημέρα 20 ml από το Golden Plus, δίνει στον οργανισμό του το περιθώριο να ζήσει για τα επόμενα 10 με 15 χρόνια χωρίς προβλήματα μυοσκελετικά, χωρίς προβλήματα στη μέση, στις αρθρώσεις, στα γόνατα, στο αυγενικό. Γι' αυτό λοιπόν στο 211-1600 και στην TV Forum παραγγείλετε τώρα το Golden Plus. Γιατί θα σας βοηθήσει και θα σας δώσει αυτό το οποίο χρειάζεστε και δεν έχετε. Είναι αυτό που δεν παίρνετε από τη διατροφή, είναι αυτό που δεν παίρνετε από τα φάρμακα. Δεν είναι φάρμακο και γι' αυτό συνίσταται σε όλες τις ευάλωτες τάξεις ανθρώπων. Για ακόμη μια φορά να πω ότι το Golden Plus, αυτή η μοναδική υπερφόρμουλα η οποία δημιουργήθηκε από την TV Forum, είναι στη διάθεσή σας στο 211-1600. Golden Plus. Μπείτε τώρα σε ένα νέο κόσμο χωρίς φόβο για την υγεία σας, χωρίς φόβο για ασθένειες, χωρίς φόβο για ιούς και για παρενέργειες. Golden Plus βοηθάει στις αρθρώσεις, βοηθάει στα μάτια, στα δόντια, στα ούλα, στην εμφάνιση, στα μαλλιά, στο μυοσκελετικό και στο ανοσοποιητικό σας. Golden Plus για όλους εμάς. Πάμε τώρα στον Ανδρέα Καραγιάννη και στην Εκκλησία Online να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί με τη Σοφία Μουτίδου, όπου υπάρχουν πάρα πολλές αντιδράσεις με τα όσα έχει πει τις τελευταίες ώρες. Έχει ανεβάσει κάποια βίντεο άκρως προκλητικά. Τι ακριβώς έχει συμβεί? Κοιτάξτε, βγήκε χτες η Σοφία Μουτίδου, η οποία είναι μία έτσι ηθοποιός που εγώ δεν αφισβητώ το ταλέντο της, να είναι καλά η γυναίκα. Έκατσε λοιπόν και μας έκανε ένα κήρυγμα μέσα από τα βίντεο που κάνει στο κανάλι της στο YouTube για το θέμα της ομοφιλοφιλίας, για το πώς θα πρέπει να φερόμαστε ας πούμε στα παιδιά μας και πώς πρέπει να τα μεγαλώνουμε. Δηλαδή μας έδωσε συμβουλές. Με ποια ιδιότητα? Δεν το γνωρίζω. Δικαίωμά της βεβαίως να πράττει ό,τι επιθυμεί. Ότι λέει εμφυσούμε εμείς οι γονείς τον τζαμπουκά στα παιδιά μας, την αντρίλα και τη βία, λέει να μην γίνει ομοφιλόφιλο, αυτό πιστεύει η Σοφία Μουτίδου για κάθε ελληνική οικογένεια, δηλαδή ότι είμαστε εμείς κάτι τέρατα, τα οποία λέμε στα παιδιά μας ότι όχι, αυτοί είναι μισητοί άνθρωποι και μην γίνεις ποτέ σαν κι αυτούς. Κάτι το οποίο αδικεί κατάφορα την κοινωνία, αλλά πρέπει να θυμίσουμε στην αγαπητή Σοφία Μουτίδου κάτι δηλώσεις στα όρια του bullying που είχε κάνει το 2017 για το μακαριστό αρχιεπίσκοπο Κήπου Χρυσόστομο που τον είχε πει μην πω τη βρισιά, τι ψυχή θα παραδώσεις μωρή, είπε η Σοφία απευθυνόμενη
στον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου, ο οποίος είχε κάνει μια πρόταση ρηξικέλευτη, τέλος πάντων, η οποία κρίνεται στο να φτιαχτούν σχολεία για την καταπολέμηση της ομοφιλοφιλίας. Η Εκκλησία μας, προτού κάποιος το κατακρίνει αυτό το οποίο λέει, προφανώς πρεσβεύει κάποια θέματα. Αυτό είναι μια πάγια θέση. Έχεις εσύ όμως δικαίωμα, αντί να απαντήσεις με επιχειρήματα σε κάτι, και να το διαψεύσεις και να το καταρρύψεις. Να βγεις, να υβρίσεις τον ιερωμένο, να υβρίσεις έναν φοράει το καλυμάφτι και είναι ιερέας και αρχιερέας, και να του πεις αυτό, αυτή τη βρισιά, και να του πεις τι ψυχή θα παραδώσεις μπορεί. Αυτό δεν λέγεται bullying. Αυτό δεν είναι ότι θρέφω τη βία και το διαχωρισμό. Μόνο το δικό της, μόνο εμείς δηλαδή, υποτίθεται οι παλαιομοδίτες, οι Έλληνες, οι οποίοι λέμε στα παιδιά μας, διώξε τους ομοφιλόφιλους και διώξε τους όλους. Τι πράγματα είναι αυτά. Ντροπή σε όποιον το λέει, ντροπή σε αυτόν. Πάμε να την ακούσουμε τι είπε. Διαχωρίζει τους ανθρώπους. Πάμε να ακούσουμε τι είπε, γιατί υπάρχει οργή από γονείς, που με ποια ιδιότητα βγαίνει η κυρία Μουτίδου να κάνει τι, να το παίξει ότι είναι καλή ότι ξέρει να δίνει συμβουλές, διαγωγή στα παιδιά και στους γονείς. Για ακούσετε. Φίλες και φίλες των εντελώς και απολύτως φίλων τους, μου συνέβησαν δύο κατακλυσμία γεγονότα. Το ένα είναι ότι έμαθα ότι ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου... Να γυρίσω σε εκείνο το έρμο το παιδάκι, το οποίο πρέπει να κάνει καράτε, ποδόσφαιρο, πολεμικές τέχνες, φτισίδι, μπουνιές και ξύλο. Και μετά στη ζωή του την ενήλικη ή την νεανική, ναι, την νεανική παύλα ενήλικη ζωή του, θα πρέπει να τα αποτάξει όλα αυτά ως συνέστημα, γιατί ποτέ δεν κατάλαβε ότι η πολεμική τέχνη έχει ειρηνικό σκοπό. Με ποιο μαγικό τρόπο το παιδάκι αυτό θα μεταλλαχθεί σε κάποιον ο οποίος έχει τρυφερότητα, κατανόηση, είναι υποστηρικτικός, ακούει, ειλικρίνεια, μπορεί, θα ήθελε, ενώ ταυτόχρονα απέναντι μεγαλώνεις ένα κορίτσι στο ίδιο σπίτι, στο οποίο όταν κλαίει το κορίτσι, τι έγινε αγάπη μου, γιατί κλαίς, ποιος σου έκανε κακό να πάω να τον διαλύσω, ποιος κοπέλα μου όμορφη, και ταυτόχρονα η κοπέλα η όμορφη μεγαλώνοντας ακούει ότι όλοι οι άντρες είναι χαράμι και πρέπει όμως να παντρευτεί οπωσδήποτε, δηλαδή... Που πας χωρίς να παντρευτείς σε αυτή τη ζωή, Τον άντρα τον χρειάζεσαι, είναι το στήριγμα του σπιτιού, το έχουμε ξαναπεί αυτό το στήριγμα. Και έχουμε ένα κορίτσι το οποίο παίρνει συνεχώς διπλά μηνύματα και ένα αγόρι που παίρνει τετραπλά μηνύματα. Ένας ευγενικός, βρε, με τα κορίτσια, να είσαι ευγενικός. Αλλά μην τολμήσεις και δείξεις καμία ευαισθησία στο σπίτι. Απλά θέλουμε ξαφνικά στο κορίτσι σου να είσαι ευγενικός και ευαίσθητος. Εδώ στο σπίτι και στο σχολείο θέλουμε να είσαι καρσέμα σλάν. Να επαναλάβει τις υποχρεώσεις, να πιάσει μια δουλειά, να είσαι μαλάκας, Ταυτόχρονα να σπουδάζεις και να βγάζεις λεφτά, αύριο μεθαύριο θα χρειαστεί να κρατήσεις σπίτι. Να κρατήσεις ή να συστηρίξεις ένα σπίτι. Ή γιατί να χρειαστεί να κάνεις σπίτι. Μανάδες με πληγές που τα παιδιά τους δεν έχουν κάνει οικογένεια. Φαρμακομένες που δεν κατάφεραν τα παιδιά να διαλυθούν όπως οι ίδιες. Δηλαδή, γιατί δεν βλέπεις το σπίτι μας που είναι σάπιο, γιατί δεν κάνεις ένα ίδιο. Πώς τολμάς και είσαι μόνος σου. Χτι θλιβερό που είσαι ομοφυλόφιλος και θέλεις έναν άντρο άντρα. Είναι πληγή, είναι μαχαιριά αυτό το πράγμα. Πώς θα ζήσω. Ενώ άμα είχα μία νύφη και τις γαμούσα. Και έψινε το ψάρι του αγοριού μου στα χείλη και είχαμε αντιπαλότητα και ζούσαμε για αυτή την αντιπαλότητα. Πόσο καλύτερα θα ήταν. Είναι η ντροπή. Είναι η ντροπή. Είναι η ντροπή καταρχάς. Τι εστί επιθετικό άθλημα. Καταρχάς με ποιο δικαίωμα και ως τι πάει να βγάλει το γυρίδιο για το πώς να μεγαλώσει ένας γονέας το παιδί του την κυρία Μουτίδου. Ως τι μιλάει. Δηλαδή, ως τι μιλάει. Μιλάει η γυναίκα αυτή η οποία έβριζε με τον πιο χυδαίο τρόπο τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου. Που αν ανοίξει το στόμα της, μόνο ύβρις ακούς. Υπάρχουν παιδάκια τα οποία έχουν υποστεί bullying και καταφεύγουν στις πολεμικές τέχνες για αυτοάμυνα. Okay, δεν είναι για το bullying. Η αυτοάμυνα που πηγαίνουν τα παιδάκια είναι για αυτοάμυνα, αν κινδυνέψει η ζωή τους. Ακριβώς, και να πούμε ακριβώς. Κάτι στην κυρία Μουτίδου, ότι δεν υπάρχει επιθετικό άθλημα. Δεν υπάρχει. Απλά τα πράγματα. Δεν προκύπτει από πουθενά η κατηγορία επιθετικά αθλήματα. Και να ενημερώσουμε την κυρία Μουτίδου ότι στην αθλητική παιδεία δεν υπάρχει επιθετικό άθλημα πουθενά. Τι είναι αυτά τα οποία λέει. Και είναι φοβερό ο τρόπος που νοούν κάποιοι, γιατί δεν είναι μόνο η Σοφία Μουτίδου, είναι μία τάση. Ο τρόπος που νοούν την πυρηνική οικογένεια, την ελληνική. Ότι είναι μία δυστυχία, ότι δηλαδή θα έρθει ένα ζευγάρι εις γάμων κοινωνία και θα μπλέξει με την πεθερά, τα αποδομεί όλα αυτά σε ένα βίντεο που βλέπουν χιλιάδες νέα παιδιά, γιατί παρακολουθούν χιλιάδες νέοι άνθρωποι,
και τα αποδομεί όλα αυτά με έναν τρόπο απαξιωτικό. Και δεν ξέρω τι μας προτείνει. Δηλαδή, μας προτείνει να μην υπάρχει συνύπαρξη, να μην υπάρχει συνένωση ανθρώπων, να μην, είναι υπάρχει συνέχεια γάμος. Με παιδιά μέσα από μια οικογένεια και ένα περιβάλλον, συνέχεια της κοινωνίας, αύριο μεθαύριο και του γένους μας. Και αυτό ακόμα. Διάλυση οικογένειας. Διάλυση της συνέχειάς μας. Να μην έχουμε παιδιά. Να πούμε, τα παιδιά τα οποία ασχολούνται με τέτοια ίδια αθλήματα, ακόμα και τα πιο σκληρά όπως είναι το kickboxing και το ξέρω από τα παιδιά μου, διδάσκονται από τις σχολές αυτές την αυτοσυγκράτηση και να μην είναι επιθετικά έξω από τη σχολή. Είναι βασικό στοιχείο αυτό της εκπαίδευσης που δίνουν αυτές οι σχολές. Και όταν δεν τηρείται αυτό το στοιχείο, τα παιδιά αυτά έχουν επιπτώσεις από τους δασκάλους τους. Μα, να σας πω και κάτι. Ακριβώς, πολύ σωστά. Και επίσης, το ξέρω και από δικιά μου εμπειρία με τα δικά μου παιδιά, ότι δίνει και αυτοπεποίθηση. Το άθλημα βοηθά. Δηλαδή, αν το παιδάκι είναι κάπως μαζεμένο και θες να το κοινωνικοποιήσεις, να το βοηθήσεις, το άθλημα, κάθε άθλημα, σου δίνει μια αυτοπεποίθηση για να μπορείς να προχωρήσεις τη ζωή σου πιο δεν καλά. Δεν έχει καμία σχέση με αυτά που λέει η κυρία Μουτίδου, η οποία δεν ξέρω αν έχει παιδιά. Έχει παιδιά, η κυρία Μουτίδου έχει. Αν δεν κάνω λάθος, έχει μια κόρη σίγουρα. Επειδή, εύχομαι να τα έχει μεγαλώσει καλά τα παιδιά της, με σωστές αρχές, αλλά επειδή ούτε ψυχολόγος είναι, ούτε κοινωνιολόγος, ούτε κοινωνική λειτουργός... Δεν μπορεί να βγαίνει και να μιλάει έτσι. Αυτή αντίστοιχη γνώση, καλό θα είναι να μην μας διδάσκει. Γιατί έχουμε εγώ τουλάχιστον, και όχι εγώ, πιστεύω πολλοί γονείς, έχουν απευθυνθεί και σε παιδοψυχολόγους για να βοηθηθούν οι ίδιοι γονείς στο πώς θα μεγαλώσουν τα παιδιά τους όταν αισθάνονται την ασφάλεια. Πάμε, παρακαλώ πολύ. Πάμε λίγο στο συνέδριο του Λαϊκού Ορθόδοξου του Ναγερμού. Πάμε να ενημερώσουμε τους φίλους τηλεθεατές για το μεγάλο συνέδριο του ΛΑΟΣ, για το μεγάλο συνέδριο του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, όπου θα γίνει αυτή την Κυριακή, 17 Δεκεμβρίου, στις 11 η ώρα το πρωί, στο ξενοδοχείο Αμαλία, στην οδό Αμαλίας 10 στην Αθήνα. Μεγάλο συνέδριο λοιπόν θα γίνει αυτή την Κυριακή στις 17 του μήνα για εκλογή Προέδρου Κεντρικής Επιτροπής και Καταστατικού για το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Η νέα αρχή του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού ξεκινάει στις 17 του Δεκέμβρη στις 11 η ώρα στο ξενοδοχείο Αμαλία, στην οδό Αμαλίας 10 στην Αθήνα. Πάμε τώρα γρήγορα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.